Επιστρέφουμε στο δελτίο μας, κυρίες και κύριοι, και ασφαλώς θα παραμείνουμε σε ρυθμούς αυτοδιοικητικών εκλογών. Από το Δήμο να πάμε τώρα στην περιφέρεια, στη μάχη που γίνεται στην περιφέρεια Δυτικής Ελλάδος. Έχουμε μαζί μας τον υποψήφιο Περιφερειακό Σύμβουλο στην Αχαΐα με το συνδυασμό Δικαίωμα στην Πρόοδο του Απόστολου Κατσιφάρα, τον κύριο Γιάννη Πετράτο. Καλώς ήρθατε, κύριε Πετράτε. Καλησπέρα σας. Και βέβαια, όσο φτάνουμε προς την επόμενη, έτσι, Κυριακή, η μάχη κορυφώνεται. Θέλω ωστόσο να μου ξεκινήσουμε τη συζήτησή μας με ένα σχόλιο από μέρους σας για την τελευταία δημοσκόπηση που είδε το φως της δημοσιότητας, τη δημοσκόπηση της ΑΛΚΟ για λογαριασμό του thebest.gr, εκεί όπου δίνει προβάδισμα του Απόστολου, στον Απόστολο Κατσιφάρα, στον πρώτο γύρο, έναντι του Βασίλη Χατζηλάμπρου, έστω και πολύ μικρό, ενώ στον δεύτερο γύρο του δίνει, θα έλεγα, μια ασφαλή διαφορά, έναντι επίσης και στην περίπτωση αυτή του κυρίου Χατζηλάμπρου. Πώς το σχολιάζετε αυτό? Είναι αυτό που αντιμετωπίζουμε εμείς καθημερινά έξω στην κοινωνία, έξω στον κόσμο, που έχουμε βγει πόρτα-πόρτα, καφενείο-καφενείο, μιλάμε με τον κόσμο, μιλάμε με την κοινωνία και συζητάμε για τα προβλήματά τους και για τον τρόπο που θα αντιμετωπίσουν τις εκλογές, που θα πάει ο κόσμος στις εκλογές και τι θα ψηφίσει. Βλέπουμε ότι όντως υπάρχει μια κινητικότητα υπέρ του νυν Περιφερειάρχη του κ. Κατσιφάρα, η οποία θα αποτυπωθεί από ό,τι φαίνεται και στην κάλπη. Το δεδομένο είναι ότι οι εποχές βέβαια έχουν αλλάξει, ο κόσμος είναι λίγο πιο διστακτικός, αλλά με μια κουβέντα μαζί του αναλυτική για το έργο του κ. Κατσιφάρα τα τελευταία 3 χρόνια, 3,5, τον πείθηκε, προχωράμε μπροστά και αυτό φαίνεται. Πάντως, κύριε Πετράτε, δεν είχε και πολλούς συμμάχους στις εκλογές αυτές. Θα καταλάβετε τι εννοώ ο κ. Κατσιφάρας, διότι είχε και εκ των έσω τρόπον τεινά διαρροή, υπό την έννοια ότι είδαμε ψηφοδέλτια απέναντι στον κύριο Κατσιφάρα, τα οποία έχουν πράσινες αποχρώσεις, όπως αυτό του Γιάννη Ζαφυρόπουλου από την Ηλία, αλλά και του Θήμη Σόβου, ο οποίος κακά τα ψέματα μπορεί να στηρίζεται από τη Δημάρα, από τη Δημοκρατική Αριστερά, αλλά μέσα στο ψηφοδέλτιό του υπάρχει μια πολύ μεγάλη δεξαμενή υποψηφίων που προέρχεται από το ΠΑΣΟΚ. Αυτό πόσο σας προβληματίζει και αν θεωρείτε ότι θα σας κοστίσει? Να μας κοστίσει ως προς τι? Ο κόσμος ούτως ή άλλως τις τοπικές εκλογές τις βλέπει τελείως διαφορετικά από τις κομματικές, τις ευρωεκλογές και τις εκλογές τις βουλευτικές. Τα πράγματα είναι τελείως διαφορετικά στις εκλογές τοπικής αυτοδιοίκησης. Ο κόσμος ψηφίζει πρόσωπα, ο κόσμος ψηφίζει ανθρώπους ικανούς, έντιμους και ηθικούς. Αυτό είναι εκ των ουκάνευ. Από εκεί πέρα νομίζω ότι η οποιαδήποτε στρατηγική του υποψηφίου που θέλει να υφαρπάξει ουσιαστικά την ψήφο του κόσμου δεν μας ακουμπάει και προσπαθούμε εμείς με τον τρόπο μας να πείσουμε τον κόσμο να στηρίξει εμάς για το έργο που κάποιοι από εμάς έχουμε κάνει και θέλουμε να προχωρήσουμε παραπέρα, να κάνουμε κι άλλο. Πάμε να δούμε λίγο, κάνοντας έτσι ένα μίνι απολογισμό, το έργο του Απόστολου Κατσιφάρα αυτά τα 3,5 χρόνια. Τι προσέφερε στην περιοχή? Κοιτάξτε, τα έργα τα οποία, επειδή υπάρχει και ένα τεράστιο θέμα αναγνωρισιμότητας των έργων αυτών, γιατί πολλά διαφημίζονται από τους Δήμους και καλώς ως έργα τα οποία γίνονται από τους Δήμους. Κοιτάξτε, τα πράγματα είναι πάρα πολύ απλά. Το 80% των έργων που έχουν γίνει αυτή τη στιγμή στην Αχαΐα χρηματοδοτούνται, φορέας χρηματοδότησης είναι η Περιφέρεια Δυτικής Ελλάδος. Και φορέας υλοποίησης είναι οι δημοτικές αρχές. Παραδείγματος χάρη, 2 έργα που γίνονται αυτή τη στιγμή στην πόλη μας είναι η μίνι περιμετρική και η διάνοιξη της Κανακάρη, τα οποία είναι φορέας χρηματοδότησης η περιφέρεια. Άρα λοιπόν αυτό το έργο δεν θα γινόταν αν η ίδια η περιφέρεια δεν λειτουργούσε σε αυτά τα επίπεδα. Άρα το να μπαίνουμε σε μια διαδικασία να αποδείξουμε τα αποδεδειγμένα είναι λάθος. Να μπούμε όμως στη λογική να τα αναδείξουμε αυτά τα πραγματάκια δείχνει και όσον αφορά και τον κλάδο το δικό μου, τον επαγγελματικό, έτσι, μην ξεχνιόμαστε, η απορροφητικότητα του ΕΣΠΑ όσον αφορά την επιχειρηματικότητα έφτασε για πρώτη φορά στην ιστορία της περιφέρειας πάνω από 70-80% και εγώ θεωρώ ότι με το κλείσιμο του έτους θα φτάσει και το 100%, αλλά αυτό είναι ένα άλλο ζήτημα. Πάντως, όπως και να έχει, με αφορμή μια πιο προηγούμενη τοποθέτησή σας στη συζήτησή μας, έχουν κατά πολλούς και πολιτικό ή και κομματικό, αν θέλετε, χαρακτήρα οι περιφερειακές εκλογές, διότι ξέρετε και οι πολιτικοί αλλά και οι έμπειροι πολιτικοί αναλυτές λένε ότι η πιο έγκυρη δημοσκόπηση για τις εθνικές εκλογές είναι ασφαλώς τόσο οι ευρωεκλογές όσο και οι περιφερειακές εκλογές, όπου έχουν άλλο χαρακτηριστικό
αν θέλετε, κι άλλο ύφος από τις δημοτικές εκλογές. Εσείς τι λέτε? Χωρίς να θέλω να κατακρίνω τους πιο έμπειρους από εμένα όσον αφορά τις εκλογές, θα ήθελα να τονίσω με όμορφο τρόπο ότι αυτό που αντιμετωπίζω εγώ προσωπικά, έξω στον κόσμο, έξω στην κοινωνία, είναι η στήριξη σε νέους ανθρώπους και σε ανθρώπους οι οποίοι θέλουν να κάνουν δουλειά για την περιοχή την οποία ζουν και θέλουν να φέρουν εις πέρας αυτή τη δύσκολη στιγμή που ζει η χώρα, να φέρουν εις πέρας προτάσεις οι οποίες ουσιαστικά θα αναδείξουν και θα δώσουν μια απνοή στην περιοχή. Δεν θέλω να μπω σε μια διαδικασία να σας αποδείξω ουσιαστικά τον τρόπο που μας αντιμετωπίζουν έξω, αλλά μπορώ να σας αποδείξω ότι τα κόμματα αυτή τη στιγμή έχουν τεράστια προβλήματα παντού. Όλα και παντού. Η δική σας υποψηφιότητα είναι ακομμάτιστη προσωπικά? Παρακαλώ. Η δική σας υποψηφιότητα, λέω, είναι ακομμάτιστη? Κοιτάξτε, όλος ο κόσμος ξέρει ιδεολογικά και που ανήκω. Έτσι. Αλλά αυτή τη στιγμή, αυτή την εποχή πάλεψα για όλους τους επαγγελματίες, αγωνίστηκα για όλους τους ανθρώπους που έχουν τα ίδια προβλήματα μαζί μου και περισσότερα από μένα. Είμαι από τους επαγγελματίες που δυσκολεύομαι να πληρώσω και τα προστοζήν. Ξέρουν όλοι πολύ καλά ότι πάλεψα και προσπαθώ ακόμα και παλεύω ακόμα για να βοηθήσω τους επαγγελματίες όλων των κλάδων και νομίζω ότι αυτό το αντιλαμβάνεται όλος ο κόσμος. Δεν νομίζω ότι αυτό μπορεί να πάρει χαρακτηριστικά και δεν έχει πάρει, και σας το λέω με ειλικρίνεια, δεν έχει πάρει κομματικά χαρακτηριστικά, γιατί όποιος και να είναι κυβέρνηση, σε αυτό είμαι κάθετος. Πάμε να δούμε, φτάνοντας σιγά σιγά προς το τέλος της συζήτησής μας, κύριε Πετράτε, πάμε να δούμε το προφίλ της δικής σας υποψηφιότητας. Γιατί θα αγωνιστείτε, γιατί θέλετε, για ποια πράγματα θέλετε να αγωνιστείτε, ποιες είναι οι δικές σας διεκδικήσεις και για ποιο λόγο στο κάτω-κάτω της γραφής να σας ψηφίσει ο αχαιός που υπερτερείται, θεωρείται, εναντί των άλλων όσον αφορά τα ποιοτικά χαρακτηριστικά που έχει η υποψηφιότητά σας. Κύριε Αγγελόπουλε, δεν θεωρώ ότι υπερτερώ με τριοφροσύνη βλέπω τώρα. Υπάρχουν αρκετοί, πάρα πολλοί υποψήφοι οι οποίοι μπορούν να δώσουν, και άλλωστε και αυτό είναι και μια πάγια θέση όσον αφορά τους πολλούς υποψήφιους που υπάρχουν αυτή τη στιγμή στην περιοχή μας και σε επίπεδο δημοτικών και σε επίπεδο περιφερειακών εκλογών. Θεωρώ ότι υπάρχουν χιλιάδες άνθρωποι και με χαροποιεί ιδιαίτερα οι οποίοι θέλουν και πιστεύουν ότι μπορούν να προσφέρουν στον τόπο τους. Εγώ σε καμία περίπτωση δεν κατακρίνω τους 2.000 υποψήφιους που υπάρχουν αυτή τη στιγμή σε όλα τα τοπικά ή περιφερειακά ψηφοδέλτια. Σε καμία περίπτωση. Εγώ λοιπόν είμαι ένας από αυτούς. Είμαι ένας από αυτούς τους ανθρώπους που θέλω και πιστεύω ότι μπορώ να βοηθήσω αυτόν τον τόπο να πάει ένα βήμα παραπέρα. Και όσον αφορά τα χαρακτηριστικά τα δικά μου ως Γιάννης Πετράτος, σας τα είπα και πριν, είμαι ένας επιχειρηματίας, ένας επαγγελματίας, όπου αγωνίζομαι στη ζωή. Μικρός επιχειρηματίας, μην νομίζει ο κόσμος ότι είστε βεληνικούς Μαρινάκη, έτσι. Θεού, το είπαμε πριν. Είμαι από αυτούς που δυσκολεύομαι να πληρώσω και εγώ τις υποχρεώσεις μου. Ξέρω όλα τα προβλήματα που έχουν αυτή τη στιγμή οι επιχειρηματίες και ιδιαίτερα. Χρωστάτε και έχετε και οφειλές στο ταμείο σας, να φανταστώ. Πείτε μου ποιος δεν έχει. Ναι. Για να είμαστε και απλοί. Η λογική λέει λοιπόν ότι εγώ θα συνεχίσω να παλεύω και μέσα από το Περιφερειακό Συμβούλιο να μπορέσουμε να φέρουμε και άλλα προγράμματα στην περιοχή, έτσι ώστε η επιχειρηματικότητα να στηριχτεί με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Θα συνεχίσω να παλεύω για τα προβλήματα που έχουν οι επιχειρηματίες όσον αφορά τα ασφαλιστικά τους ταμεία, τη φορολογία. Ναι. Βέβαια αυτό ακουμπάει στο κεντρικό πολιτικό σκηνικό, αλλά πιστέψτε με, υπάρχει τρόπος να περάσουν όλα αυτά και θα περάσει. Και το ζητούμενο είναι να μπορέσουμε να αναδείξουμε τα προβλήματα που έχει η περιοχή. Έχουμε πει και παλιότερα ότι έχουμε πολύ σοβαρά προβλήματα υποδομών, τα οποία δεν αφήνουν την επιχειρηματικότητα να λάμψει στην περιοχή όπως έλαμπε τόσα χρόνια. Μην ξεχνάμε τους δρόμους, μην ξεχνάμε την ενέργεια, μην ξεχνάμε τα λιμάνια μας, μην ξεχνάμε το τρένο μας. Αυτά είναι πραγματάκια τα οποία ο καθένας πρέπει με το δικό του τρόπο, πρέπει με τη δικιά του προσωπικότητα να προσφέρει στον τόπο μας, έτσι ώστε να μπορέσει να το αναδείξει. Και όπως σας είπα, δεν με ενοχλεί καθόλου που υπάρχουν τόσοι πολλοί υποψήφοι. Ανάπτυξη, ανάπτυξη έτσι μόνο θα. Ο κόσμος θέλει δουλειά. Έτσι θέλει. Θέλει δουλειά και ανθρώπους οι οποίοι να μπορούν αποδεδειγμένα αυτό που το λένε να το κάνουν. Θέλει τιμιότητα. Γιατί αν πιέσετε κι εσείς στην κεντρική εξουσία και για την επανεκκίνηση έργων τα οποία έχουν βαλτώσει, θα βρει κόσμος δουλειά. Ακριβώς.
Και είναι πολύ σημαντικό να αναδείξουμε ότι εδώ επιτέλους ξεκίνησε ο Ολυμπιαδός. Η ανάγκη, και μην ξεχνάτε ότι δημοπρατείται και η οδός και η Πάτρα Πύργος. Δηλαδή, σωστά. Πολύ σημαντικά πραγματάκια τα οποία σε μια περίοδο κρίσης η χώρα μας έχει ανάγκη από τέτοιες πρωτοβουλίες και έχει ανάγκη από ανθρώπους που να μπορούν να παλέψουν για αυτά και να αγωνιστούν. Χαίρομαι που υπάρχουν τόσοι άνθρωποι που θέλουν να σηκωθούν από τον καναπέ τους και να παλέψουν και να αγωνιστούν για τα ιδανικά τους και τις προτάσεις τους. Μάλιστα. Το χαίρομαι πάρα πολύ. Κύριε Πετράτε, να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ που ήσασταν εδώ σήμερα και βέβαια να σας ευχηθούμε καλή επιτυχία στη νέα αυτή προσπάθεια στην οποία εμπλέκεστε μετά τον Εμπορικό Σύλλογο όπου και σας γνωρίσαμε, αλλά και από το Επιμελητήριο Αχαΐας, όπου είστε και επικεφαλής παράταξης. Να σας ευχαριστήσουμε πολύ. Καλή επιτυχία στις εκλογές. Να είστε καλά, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Στην Πάτρα τώρα, κυρίες και κύριοι, βρέθηκε σήμερα ο πρόεδρος της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας Κοφών.